πατέρας της Ιωάννας. Και μένεις στην Αμερική, έτσι. Ναι. Στο πάρα πολύ, να το δούμε και σε κοντινό πλάνο. Ναι. Έχουμε το World for Joanna Sofia Foundation. Έναν περίπου. Πάνω από 500 άτομα σίγουρα. Βοήθαμε λίγο, κάνουμε λίγα παραπάνω τώρα. Τι έγινε δηλαδή, και υπάρχει μια οικογένεια Κυπρίων. Ναι, που ζει στη Νέα Νιόρκη, ξαφνικά έχασε το παιδί της ένα βράδυ από επιληψία, έπαθε επίπτωτο επεισόδιο και είναι για να μάθει ο κόσμος για αυτό το πράγμα. Για την επιληψία. Ναι, και επειδή υπάρχει κέντρο που γίνονται έρευνες, να δοθούν χρήματα εκεί για να προχωρήσουν οι έρευνες. Ώστε να βρεθεί το κατάλληλο φάρμακο. Ναι, η κατάλληλη θεραπεία, ναι. Εντάξει, και τι είναι το όνομα σου? Λουκία. Η Λουκία και δίπλα σου είναι ο Ευρυπίδης. Είστε στην εκδήλωση σήμερα? Ναι. Έχετε να τρέξετε εσείς πόσα χιλιόμετρα? 5. Okay, and you are from Paphos? I'm from Paphos, I'm local. Okay, Yes. are you running 5 kilometers very often? No, I usually exercise it. It's my job, but I'm exercising in the gym. I'm going to do it today specific for the... For this event? Yes, exactly. The rest of the people have already registered. Όσοι είστε ήδη γραμμένοι, ξεκινάτε να μαζεύεστε πίσω από τη γραμμή. Βασίλης. Γιώργος. Σοφία. Μαρία. Έλα, πάμε, μπράβο! Λεβέντη. Μπράβο, είσαι πολλά καλή, μπράβο! Μπράβο! Go! Bravo, Levendi. Bravo. Καλημέρα. Bravo.
Μπράβο. Τι κλαις? Δεν κλαίω. Εν που τη χαρά σου. Λεβέντη μου. Χαμόγελο! Μπράβο. Το όνομα σου? Α, έμπερασε. Φτάνει μου να το κάνεις. Μάμα, δεν την φτάνεις. Μπράβο. Μπράβο. Thank you. Μπράβο. Μπράβο. Όπα. Είναι αγρήγορα. Τι είναι το όνομα σου? Μπράβο, Εμίλια. Μπράβο. Πάλι εσύ εδώ. Α, μπράβο. Μπράβο. Μα τούτη η κοπέλα νομίζω ότι πρέπει να σηκωστεί και να τρέξει και εκείνη για μέ. Τούτες οι δυο πρέπει να τρέξω για να τις γυρίσω και πάω στο βίντεο. Μπράβο, περίμενε. Άτι, έλα. Μπράβο, πιάσαμε τες. Ανδρέας Φυλαχτούμε στο YouTube να τους δείτε.
Έλα, πάμε. Έλα, τρέχετε. Μπράβο. Περπατούμε. Έχει κάποιες που εκάτσαν το μήλο που λαλούμε. Μαζί. Έτοιμοι. Εσύ πρέπει να τρέξεις. Πανάγια. Τέλειο. Μπράβο. Έχει κάποιους που πρέπει να έχουν ορισμένες υπηρεσίες που πρέπει να προσφέρουν. Ναι. Έλα, ξανά από την αρχή. Αυτές που πίσω. Έγινε που. Έλα, πάμε. Πηγαίνουμε. Εντάξει. Είσαι σε αποστολή εσύ. Άντε. Πολλά ωραίο. Μπράβο. Το όνομα σου τι είναι? Μαριάννα. Μπράβο Μαριάννα. Τι είναι και η οικογένεια, τι είναι το επίθετο σας? Τον αρχηγό μπροστά. Είναι όπως το Λύκον, ο οποίος πάει πάντα μπροστά ο καλός. Λέει 3. Τούτη είναι να κάνει πάση. Εσένα με σε ευκάλω. Γεια σας, καλώς ορίσετε, καλημέρα σας. Γεια σας, καλημέρα. Τέλεια. Δεν να μας εκθέσεις, ναι. Όχι, να σας βάλουμε στο YouTube μόνο. Τρέχουμε. Μπράβο. Ο Αντρέας. Παναγία μου τον Κυριακή. Ρε, να πω κάνεις ρε. Άτ. Γεια σας. Γεια σας. Μπράβο. Αρέσκει με το μουστάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να το δούμε και σε κοντινό πλάνο. Ναι. Θα σε βάλω. Να με βάλεις βέβαια. Μπράβο κολλή. Να γεια σου του κυρίου. Μπράβο, αγάπη μου. Εσένα αρέσκει σου πολλά να βγάλεις φωτογραφία. Ξέρω το. Κάποιον προδίδει. Γεια σας. Τρέχομαι. Άντε πάμε. Τρέξαμε παλιά εμείς, πολύ καιρό. Δεν μου κάνεις. Άλλος ρόλος, α. Μπράβο, καλημέρα σας. Καλημέρα, γιατί τρέχετε σήμερα? Για την Joanna Sophia Foundation. Ναι, τι είναι το Sophia Foundation? To bring awareness to Sorep and to help families that are going through the same. Καλημέρα. Μπράβο σας.
Τρέχουμε. Μπράβο μας! Μπράβο. Τι μαμά, εγώ πίσω. Τι είναι το όνομα σου? Να σου πω, πώς είσαι ο τελευταίος? Ναι, αν είσαι ο τελευταίος, πώς νιώθεις που είσαι ο τελευταίος? Προσπάθησα πολλά για να είμαι ο τελευταίος. Δεν σε προσπάθησες, δεν μου κάνεις δηλαδή. Είμαστε για να τους πούμε και τους άλλους, διότι είναι πολλά βασικό. Ο 7ος αγώνας. Να δούμε λίγο το μικρό το βίντεο και να ξεκινήσουμε με το καλλιτεχνικό το πρόγραμμα. Της καρδιάς μας, σας ευχαριστούμε όλους που είσαστε μέρος του Joanna Sophia Fun Run και που βοηθήσετε να κάνουμε τη διαφορά. Ευχαριστώ.